Γυμνάζομαι. Τι είπε? Δεν μπορώ να πω ότι είμαι δυσαρεστημένη, καθώς περιμένω πάρα πολλά να καταφέρω. Εντάξει ρε παιδιά, δεν είναι και τίποτα αυτό. Κάποιος δημοσιογράφος θα ξέχασε το μικρόφωνο του ανοιχτό και ρώτησε που είναι η τουαλέτα και ακούστηκε. Γι' αυτό μου το στέλνετε. Πάρα πολλά να καταφέρω το καλοκαίρι, το οποίο δεν έχω. Και να πούμε ότι Γιατί αυτό ήταν μόνο, γι' αυτό μου το στείλατε. η ελευθερία είναι καταγωγή στην Αποστοιχεία. Από εκεί ξεκίνησε και ο Χρήστος Καλίας είναι από την Άμφισσα, από το Σύλλογο Δόλου Θάψης. Τι ήταν αυτό? Ο Καλίας είναι από την Άμφισσα, από το Σύλλογο Δόλου Θάψης. Εντάξει ρε παιδιά. Εντάξει, άνθρωποι είμαστε, θα πάμε τουαλέτα ρε φίλε. Εντάξει, και έτσι και το δημοσιογράφο να θέλει να πάει τουαλέτα και να άφησαν ανοιχτό τον ήχο. Το θέμα όμως είναι άλλο. Ακούτε έναν τυπά που φωνάζει μετά ακριβώς από το καζανάκι. Από την Άμφισσα, από το Σύλλογο Δόλου Θάψης. Ήταν η πρώτη του παρουσία που έκανε. Αυτός λογικά, επειδή δεν πολύ ακούγεται τι λέει, λογικά φωνάζει ξέρω εγώ τον άλλον επειδή πήγε με το μικρόφωνο στην τουαλέτα. Αλλά πραγματικά θα ήθελα τόσο πολύ να ήμουν εκεί μπροστά να δω αυτή τη στιγμή. Μέσα. Το καζανάκι! Θέλει και δεύτερη φορά. Sorry. Όχι ρε μαλάκα! Μα δουλεύει κανονικά ρε θες! Ρε μαλάκα, το έκαψες! Και βασικά για μένα να σας πω την αλήθεια ήταν λίγο κολόφαρδη. Βασικά, τι μιλάω για κόλλος πριν πω σε αυτό το θέμα. Φανταστείτε λοιπόν να για το χέσιμο τέλος πάντων. Ελευθερία Ώστε γαμώ την τυρόπιτα του κηλικίου! Ρε μαλάκα! Τρία μπούς για το γυναικό. Σίγουρα και πέρυσι πήρε τα 5-10 με τους Αχ, Παναγία σου μελά! Ωραία, πούστη, δεν ξανατρώω φασολάδα. Ωραία, πούστη, και το αυγό από το πρωί. Ωραία, σου γαμίσω. Τέλος πάντων, πάμε τώρα στο